κάτω πάμε ησυχία. Αγαπητές και αγαπητοί συνάδελφοι, αγαπητές και αγαπητοί νέοι συνάδελφοι. Πήραμε την πρωτοβουλία σαν Ελληνικό Ινστιτούτο Ακουστικής να κάνουμε το πρώτο εργαστήριο πειραματικά. Όταν έχω μία πηγή σε έναν χώρο που έχει κάποια ηχοστάθμη σε μία απόσταση, ας πούμε εκεί παίζει κάποιο ηχείο. Προσδιορισμός της ηχομόνωσης αναλόγως του ήχου μεταξύ δύο χώρων σε ένα κτίριο χρησιμοποιώντας μετρήσεις ηχοστάθμους. Οι χώροι οι οποίοι μπορούν να μετρηθούν είναι από 10 έως 250 κυβικά. Καλησπέρα και από μένα. Μέσα στο πρόγραμμα που έχουμε στις 2 ημέρες, προφανώς θα πρέπει να κουβεντιάσουμε και το θέμα των εργαλείων που χρησιμοποιεί κανείς για να κάνει τη δουλειά του, ειδικά την δομική ηχομόνωση που είναι το θέμα του σεμιναρίου μας. Έχουμε ένα 12ευρώ ηχείο έτσι κρεμασμένο, αναπτυμμένο στην οροφή και η ανάπτυξη έχει γίνει με τέτοιο τρόπο ώστε να μπορεί να μετακινείται σε δύο διαφορετικές θέσεις. Οι κόκκινες γραμμές είναι ουσιαστικά τα όρια μας. Εάν είμαστε σε συχνότητες 1600, 2, 2,5, 3%. Εάν είμαστε μέσα σε αυτά τα όρια, είμαστε εντάξει. Επίσης, έχουμε την υποχρέωση να μετράμε υγρασία και θερμοκρασία και να καταγράφεται στο πιστοποιητικό. Αναφέρω μετά εμβαδά, έτσι, αυτό που είπαμε, θερμοκρασία, υγρασία και μετά μια περιγραφή έτσι, του δοκιμίου. Ποιος το κατασκεύασε, ποιος το τοποθέτησε, έτσι, ποιος δίνει την εντολή στο εργαστήριο και μια όσο γίνεται πιο λεπτομερή περιγραφή του δοκιμίου. Μισό μέτρο τουλάχιστον, 1 μέτρο είχα πει, αλλά να μην το ξεχνάμε. Η separating element και loudspeaker γράφω μεγαλύτερο από 1 μέτρο απόσταση να είναι το ηχείο σε σχέση με το χώρισμα που θα μετρήσουμε. Γράφω microphone positions, όταν έχω τρίποδα έχω 5 θέσεις. Χθες μιλήσανε και είπαν ότι δηλαδή όταν βάζουμε μια θέση στην πηγή μετράω για κάθε θέση πηγή 5 θέσεις εδώ μέσα, ok. Γενικά αυτά θα φαίνονται όλα στην κάτωψη. Βέβαια. Αλλά μετράμε ένα χώρισμα που έχει μία πόρτα. Έτσι. Είναι τείχος με μία πόρτα. Αυτό μετράμε. Ναι, θα το βάλουμε δηλαδή εκεί πέρα μέσα το ηχόμετρο. Γι' αυτό το κάνεις αυτό εδώ. Περίμενε μισό λεπτό.